Look at dog. This dog this me. I think this dance should help you nose. I mean, this is the dance nose. I'm going to simple whistles. I did it right with ha into the stairs to the feature. It's a hill of the musical. It's for the hill. It has his tears. You angry here? This is a dream. It comes from people's nuts. Που αφορά φυσικά τη διαφορά ύψους. Να πούμε ότι και άλλοι ηγέτες έτυχαν έτσι φανταστείς αποκάλεσε ο Έντι Ράμα τον Εμμανουέλ Μακρόν βασιλιά ήλιο, ενώ βλέπουμε ότι τελικά συνεχίσει κάτι που δεν πέρασε απαρατήρητο και σχολιάστηκε για το πρόεδρο του Περντογάν. Ωραία, περνούμε στις εμπειρίες να μας ευχαριστήσουμε πολύ. Στις εξελίξεις τώρα από την πολιτική και την διάσωση καλλιτέχνη, την Βίντι και την κατάθεση της πρώην συντρόφου του, η οποία περιέγραψε στις Νέσφρικες. Προβλήθηκε το βίντεο όπου ο Βίντι επιτίθεται στη συντρόφου του στο διάδρομο του Λος Άντζελες. Αλλά καλά είναι οι ειδήσεις που είναι τόσες μέρες. Στο τρίτο της παιδί, η Κασάνδρα Βεντούρα ξετύλιξε το κουβάρι της σωματικής και συναισθηματικής κακοποίησης από